Ίσως μερικοί να μην το γνωρίζετε, μα το Crypt TV ίσως να είναι το μεγαλύτερο και καλύτερο κανάλι στο YouTube, καθαρά αφιερωμένο στη δημιουργία ταινιών τρόμου. Εφόσον είστε στο κανάλι μας, είναι ασφαλές να υποθέσουμε πως και εσείς οι ίδιοι είστε μεγάλοι λάτρεις ταινιών τρόμου. Τα περισσότερα βίντεο στο κανάλι τους είναι μικρά, από 4 έως 10 λεπτά σε διάρκεια, ωστόσο υπάρχουν και ορισμένα που είναι λιγάκι μεγαλύτερα. Κάποια από αυτά δεν έχουν διάλογο, οπότε ακόμα και αν κάποιοι από εσάς δεν γνωρίζουν αγγλικά, δεν θα υπάρξει κανένα πρόβλημα στο να καταλάβετε τι γίνεται. Τσεκάρετε τους και κάντε εγγραφή στο κανάλι τους. Σε συνεργασία με το Crypt TV, σήμερα θα δούμε τα 5 πιο τρομακτικά τέρατα που έχουν δημιουργήσει. Πάρτε θέση και ετοιμαστείτε για το ταξίδι σας στο άγνωστο. Με το που ξεκινάει η συγκεκριμένη ταινία, καταλαβαίνεις πως κάτι δεν πάει καλά. Μας γέμισε με ένα αίσθημα ανησυχίας με το που είδαμε τα χέρια των γονιών και μπορούμε με σιγουριά να πούμε πως δεν ήμασταν σίγουροι για το προς το που θα το πηγαίνανε. Να πούμε πως ήταν η πρώτη ταινία τους που είδαμε. Το κεντρικό τέρας αυτής της ιστορίας, αν βέβαια μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε έτσι, δεν είναι τίποτα παραπάνω από έναν συνηθισμένο παγωτατζή, ο οποίος έχει ένα πολύ ιδιαίτερο φετίχ και μια πολύ ιδιαίτερη εμφάνιση. Γενικά, ο κόσμος στη συγκεκριμένη ταινία φαίνεται να έχει μια αντίστροφη λογική που σε κάνει να νιώθεις αγχωμένος, λες και βρίσκεσαι σε άλλο πλανήτη. Ακόμα και σε ένα τέτοιο περιβάλλον όμως, ο παγωτατζής κάνει τα πράγματα να φαίνονται ακόμη πιο ανατριχιαστικά. Αυτός είναι ότι στο ρόλο του παίζει ο θρυλικός Michael Berryman, που έπαιζε σε ταινίες όπως το The Hills Have Eyes και στη Φωλιά του Κούκου, και κάνει την ταινία ένα μικρό διαμαντάκι από μόνη της. Χωρίς να θέλουμε να σας το χαλάσουμε ή να σποιλάρουμε τη συγκεκριμένη ταινία με το όνομα The Birds, θα σας πούμε πως δείχνει το τι συμβαίνει σε αυτούς που τραμπουκίζουν άλλους. Το τρομακτικό με το συγκεκριμένο πλάσμα, που μοιράζεται το όνομα της ταινίας, είναι ίσως πως μέχρι και το τέλος, ενώ νομίζεις πως ξέρεις, δεν είσαι σίγουρος για τις προθέσεις του. Όπως και να έχει, σπάνια στις μέρες μας μπορούμε να βρούμε ένα τέρας σε ταινία τρόμου που να έχει το ιδιαίτερο design του The Birds. Έχουμε συνηθίσει τα κλισέ πράγματα όπως βαμπύρ, λικανθρώπους και ζόμπι και ξεχνάμε πως υπάρχουν και άλλα πλάσματα με πολύ ενδιαφέρον από την ίδια την ελληνική μυθολογία. Ναι, το συγκεκριμένο πλάσμα μας θύμισε μια horror version των Δριάδων. Όσοι δεν θυμάστε, οι Δριάδες ήταν τα πνεύματα που ζούσαν στα δάση και πολλές φορές τις παρουσίαζαν σε μια μορφή γυναίκας με στοιχεία δέντρου. Επίσης, το plot twist της συγκεκριμένης ταινίας που αφορά την πραγματική ταυτότητα του πλάσματος είναι πολύ έξυπνο, αν και μπορεί να μην το καταλάβετε από την αρχή. Μπορεί άραγε ένα τέτοιο πλάσμα να είναι τρομακτικό, γιατί δεν το βλέπετε και μόνοι σας και να μας πείτε πόσο δίκιο έχουμε. Να σας πούμε πως μας ήταν πολύ δύσκολο να επιλέξουμε ένα από τα τέρατα που θα βάζαμε σε αυτή τη θέση. Θέλαμε οπωσδήποτε να συμπεριλάβουμε ένα από τη σειρά του Crypt Fables, όπου παίρνουν τροπάρι και κλασικά παραμύθια και τα παρουσιάζουν σε μια πολύ πιο σκοτεινή και δεστρεβλωμένη εκδοχή τους. Και ποιο να πρωτοδιαλέξουμε. Το Little Mermaid μας έδειξε πως θα μπορούσε να έχει εξελιχθεί η ιστορία αγάπης μεταξύ του πρίγκιπα και της Άριελ, τουλάχιστον έτσι το καταλάβαμε εμείς, ή το Τζεπέτο, αυτό και ήταν σοκ. Όχι, τελικά επιλέξαμε το Μοίρα Μοίρα επειδή έχουμε ένα τεράστιο φόβο για τους καθρέφτες. Το Μοίρα Μοίρα μας δείχνει τι συμβαίνει όταν κάποιος κάθεται μπροστά από έναν καθρέφτη μια κατάλληλη ώρα. Τώρα το πώς μοιάζει το πλάσμα. Ας πούμε ξανά πως είναι μια πολύ διαστρεβλωμένη εκδοχή του εαυτού μας. Ναι, το Μοίρα Μοίρα είναι φτιαγμένο για αυτούς που φοβούνται τους καθρέφτες. Το συγκεκριμένο βίντεο είναι μικρό και αρκετά ξεκάθαρο όσον αφορά το σενάριο. Ας πάρουμε για αρχή αυτούς από εσάς που θυμούνται το παιχνίδι Until Dawn. Η συγκεκριμένη ταινία, Mordeo, βασίζεται στο μύθο του Wendigo και το τι συμβαίνει αν κάποιος σπάσει το ταμπού του κανιβαλισμού και καταναλώσει ανθρώπινη σάρκα ενώ βρίσκεται σε ένα δάσος που είναι καταραμένο. Γνωρίζετε πόσο μας αρέσουν οι μύθοι για τέρατα, ειδικά αυτοί που αφορούν το Wendigo. Ωστόσο, η συγκεκριμένη ταινία το πάει ακόμη ένα βήμα παραπέρα και παρουσιάζει μια πιο κλασική μορφή του πλάσματος, πιο σωστή με βάση τους μύθους, κατά τη γνώμη μας, και φυσικά πολύ πιο τρομακτική από όσο μπορείτε να περιμένετε. Όσοι είστε fans του Until Dawn, πρέπει οπωσδήποτε να τη δείτε. Είμαστε σίγουροι πως θα σας αρέσει. Someone here? Και μόνο το κόνσεπτ της συγκεκριμένης ταινίας είναι ανατριχιαστικό, μα σε συνδυασμό με το πλάσμα την πηγαίνει σε ένα εντελώς νέο επίπεδο. Αλήθεια, θυμάται κανένας από εσάς τα Viewmaster?
Εκείνες τις περίεργες συσκευές όπου έβαζε μια κασέτα μέσα και μπορούσε να δει εικόνες κοιτώντας μέσα της. Λοιπόν, μια γυναίκα βρίσκει ένα κουτί έξω από το σπίτι της όπου περιέχει ένα Viewmaster και ένα χαρτί με 5 οδηγίες. Βάλε την κασέτα, πάτα το κουμπί 5 φορές και απόλαυσε την παρέα. Χωρίς να σποιλάρουμε, κάθε φορά που η γυναίκα πατάει το Viewmaster για να εμφανιστεί νέα εικόνα, κάτι νέο εμφανίζεται στο σπίτι της για να την καταδιώξει, το οποίο μπορεί να δει μονάχα κοιτώντας μέσα από τη συσκευή. Μας έφερε στο μυαλό εποχές που βλέπαμε την ιαπωνική ταινία Shutter, μόνο που το Stereoscope το πάει ένα βήμα παραπέρα. Πατώντας το κουμπί κάθε φορά, το πλάσμα που την καταδίωκε πριν χάνεται και κάτι νέο εμφανίζεται στη θέση του, κάπου στο σπίτι. Το θέμα είναι πως αν πατήσει το κουμπί πάνω από 5 φορές, το τελευταίο πλάσμα δεν χάνεται, ό,τι και αν κάνει μετά. Μα θα πείτε, ποιο είναι το τρομερό πλάσμα από αυτή την ταινία? Φυσικά, εάν εξαιρέσετε τα φρικτά πλάσματα που την καταδιώκουν με κάθε κλικ, είναι και το ίδιο το Viewmaster. Σας ευχαριστούμε που είδατε το βίντεό μας. Είμαστε χαρούμενοι που συνεργαστήκαμε σε αυτό το βίντεο με το Crypt TV. Πηγαίνετε, δείτε το κανάλι τους και κάντε τους μια εγγραφή. Το link θα είναι στην περιγραφή. Το υλικό τους είναι ανατριχιαστικό, τρομακτικό και πάνω απ' όλα επαγγελματικό. Επίσης ανεβάζω βίντεο 3 φορές την εβδομάδα, οπότε πάντα θα υπάρχει κάτι νέο να δείτε και να απολαύσετε. Εδώ υπάρχει και μια λίστα με περισσότερα δικά τους βίντεο για να δείτε. Αν θέλετε να συνεισφέρετε στην κοινότητα, μπορείτε να προσθέσετε ελληνικούς υπότιτλους στα βίντεό τους, ώστε περισσότερος κόσμος να απολαμβάνει το υλικό τους. Αυτά από εμάς. Από τους Gloomy Gentlemen, έχετε μια υπέροχη μέρα.